Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, ονομάζομαι Διονύσης και σήμερα θα παρουσιάσουμε κάτι το οποίο δεν θα το παρουσίαζα, αλλά θα το παρουσιάσω μόνο και μόνο για να μην το αγοράσει κάποιος από εσάς. Ξεκάθαρα. Αυτό είναι το Talisker το δεκάρι. Το Talisker το δεκάρι 10 χρονών είναι ένα mold. Κάποτε ήταν ένα mold, θα έλεγα. Συγχωρέστε με γι' αυτό, θα σας εξηγήσω στη συνέχεια. Το οποίο πριν αρκετά χρόνια το προτιμούσα σαν δεύτερο, ώστε να μην καταναλώνω τόσο πολύ από τα καλύτερά μου στο είδος του καπνιστού. Δυστυχώς, φέτος μου το έκανε τώρα η γυναίκα μου, όπου την ευχαριστώ πάρα πολύ για την κίνησή της. Όμως, με απογοήτευσε πάρα πολύ και θα σας εξηγήσω το λόγο, θα το πούμε εδώ πέρα. Σήμερα θα σας πω και κάποια πράγματα σύντομα για την ψυχρή φίλτρανση, τα πιο ουσιώδες. Αυτό το μπουκάλι, όπως βλέπετε, δεν έχει καθόλου φυσικό χρώμα. Έχει πάρα πολύ τεχνητό χρώμα μέσα. Έχει εμφιαλωθεί στους 45,8 βαθμούς, όπως λέει. Σήμερα δεν θα είναι ένα τόσο ευχάριστο βίντεο. Όμως και αυτά χρειάζονται, ώστε να τα αποφεύγουμε. Στην πραγματικότητα δεν πιστεύω ότι είναι 45,8 ή 46 βαθμοί αλκοόλ. Στην πραγματικότητα πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ χαμηλότερο. Έχει γίνει ψυχρή φίλτρανση, πιστεύω ακόμα και στους 0 βαθμούς πρέπει να έχει φτάσει. Σε καμία των περιπτώσεων δεν θυμίζει το Talisker το δεκάρι που έμαθα πριν αρκετά χρόνια και ήταν ένα αξιόλογο δεύτερο πάντα, χωρίς πολυπλοκότητα, χωρίς αρκετή ποιότητα, όμως ήταν ένα αξιοπρεπέστατο για τα χρήματά του Malt 10 χρονών. Όχι τόσο αξιοπρεπέστατο όπως είναι το Lafroig το δεκάρι. Όχι τόσο καλό όπως είναι το Artberg το δεκάρι. Και όχι τόσο φανταστικό για μένα τουλάχιστον όπως είναι το Lafroig το Quarter Cask. Θα τα παρουσιάσουμε αυτά αργότερα. Να σας πω την εμπειρία που έχω τώρα, φέτος, το 2022-23, όπου αυτό το μπουκάλι κυκλοφορεί στην αγορά. Η εμπειρία μου δεν ήταν καλή, δεν ήταν καθόλου καλή και αυτό θέλω να σας μεταφέρω. Έχω αφήσει το Talisker τουλάχιστον 20 λεπτά, τα οποία είναι υπέρα αρκετά για ένα 10χρονο malt και θα ξεκινήσω κατευθείαν. Υπάρχει μία γλύκα, όχι τόσο φυσική. Φαίνεται πάρα πολύ ότι είναι κάτι τεχνητό και είναι κάτι μη προσδιορίσιμο. Υπάρχει κάποιο είδους κάτι σαν βανίλια που προσπαθεί να αναδυθεί, αλλά έχει πνιχτεί στην ψυχρή φίλτρανση και δεν το παίρνει σχεδόν καθόλου. Υπάρχει επίσης κάτι το ίδιο ακριβώς στο αλάτι και σε καμία περίπτωση δεν θυμίζει το Talisker των αρκετά προηγούμενων ετών. Το Talisker που ήταν ένα μπουκάλι το οποίο ευχάριστα θα μπορούσες να το καταναλώσεις και να το ευχαριστηθείς σαν κάτι αξιόλογο για τα χρήματά του, έστω.
Φέτος δεν υπάρχει αυτό. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι δεν αξίζει καθόλου η αγορά του. Πιστεύω ότι υπάρχουν πολύ ποιοτικά ανώτερα από αυτό εκεί πέρα έξω, στα ίδια χρήματα, ίσως και με ελάχιστα παραπάνω. Έως 50-60 ευρώ, από 40 έως 50-60 ευρώ, υπάρχουν 2-3, μπορεί και 4, ίσως και 5 καπνιστά, τα οποία είναι εξαιρετικότατα, μη ψυχρής φίλτρανσης, με το φυσικό τους χρώμα και καμία σχέση πραγματικά με αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι φυσικό χρώμα. Σε καμία των περιπτώσεων. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Στην υγεία σας. Αυτό το βίντεο, όπως είπα και στην αρχή, δεν είναι τόσο ευχάριστο, όμως πραγματικά είναι για την αποφυγή μίας λάθος αγοράς. Όχι, σε καμία των περιπτώσεων. Πραγματικά δεν θα δοκιμάσω ξανά. Και δυστυχώς λυπάμαι πάρα πολύ για την Talisker. Λυπάμαι πάρα πολύ γιατί έχει κάνει πάρα πολύ διαφήμιση, πολύ marketing. Όμως δεν βρίσκω καμία ποιότητα ούτε στα βαρέλια της. Είναι πάρα πολύ άτσαλο, πάρα πολύ κακοφτιαγμένο. Η ψυχρή φίλτραση και το ψυχρή φίλτραση είναι σε τέτοιο βαθμό που δεν θυμίζει τίποτα στο παλιό Talisker που όλοι αγαπήσαμε. Λυπάμαι, αλλά όχι. Δεν θα το βαθμολογήσω καν, δεν θα μπω καν στη διαδικασία να το βαθμολογήσω. Λυπάμαι πάρα πολύ για την εταιρεία. Δεν αξίζει καθόλου τα χρήματά του. Είναι ένα μπουκάλι στο οποίο πρέπει να μείνετε μακριά. Εγώ προσωπικά θα μείνω μακριά και οτιδήποτε ανεξαρτήτως ηλικίας μετά από αυτή την εμπειρία δεν εμπιστεύομαι πλέον την Talisker. Αυτά από μένα, δεν θα μακρηγορήσω. Για την ψυχρή φίλτραση, μισό λεπτάκι να δώσω. Δεν θα μακρηγορήσω. Ήδη το βίντεο από ό,τι βλέπω είναι στα 8,5 λεπτά. Θα μιλήσουμε κάποια άλλη στιγμή για την ψυχρή φίλτραση. Δεν είναι μόνο οι ευχάριστες στιγμές που έχουμε και δυσάρεστες, και γι' αυτό το λόγο έχει γίνει αυτό το κανάλι, για να σας αποτρέψω όσο μπορώ από κάποια δυσάρεστη εμπειρία και να δώσετε κάποια πεταμένα λεφτά. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα αγοράζω πάντα Malt που δεν αξίζουν, ούτως ή άλλως αυτό ήταν δώρο. Αυτό θα μπει στο κουτί του και τουλάχιστον από μένα δεν θα ξαναανοιχτεί ποτέ ξανά. Αν κάποιος άλλος φίλος το θελήσει, πολύ ευχαρίστως να το πάρει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και σε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο, να είναι χρήσιμο για σας. Πραγματικά ελπίζω να είναι χρήσιμο για σας. Δεν θα έδινα ξανά χρήματα για την Talisker, γιατί στον κόσμο των Malt υπάρχουν αποστακτήρια τα οποία σέβονται τους πελάτες τους και όχι τους καταναλωτές τους. Στον κόσμο των Malt είμαστε πελάτες και όχι καταναλωτές. Έχει μεγάλη διαφορά. Δεν διακρίνω κανένα σεβασμό από την Talisker και δεν θέλω πραγματικά να ακούσω ξανά το όνομα Talisker. Αυτά από μένα. Να είστε καλά. Θα επανέλθω με ένα σαφώς καλύτερο Malt.
σκέφτομαι να είναι καπνιστό για να επανορθώσουμε αυτή την άσχημη εμπειρία από κάποιο είδος ουισκιού, να το πω, που θα ήθελε να ήταν καπνιστό. Αυτά κάνει η ψυχρή φίλτραση και αυτά κάνει η κακής ποιότητος βαρέλια και να το πω στα ελληνικά, στα λαϊκά, η τσαπατσοδουλειά. Δυστυχώς, λυπάμαι για την Τάλισχερ, όμως έτσι έχουν τα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά και θα επανέλθω με πολύ καλύτερη εμπειρία. Καλό σας βράδυ.